Καλώς ήρθατε στο Athomaides Trail. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βρίσκει όλους υγιείς. Έχουμε διαλέξει να μην κάνουμε αυτό το βίντεο σε κλειστό χώρο, μέσα στο στούντιο. Διαλέξαμε να έρθουμε έξω στην Ήπεθρο. Και αυτό γιατί η εταιρεία που θα παρουσιάσουμε είναι μια εταιρεία που της αρέσει πάρα πολύ το έξω. Της αρέσει πάρα πολύ το βουνό, της αρέσει πάρα πολύ το σκαρφάλωμα, τα ύψη και ό,τι έχει να κάνει με το outdoor. Η εταιρεία λοιπόν που έχουμε μαζί μας είναι η La Sportiva. Δεν θα είμαι μόνος μου σε αυτό το βίντεο. Θα σας φέρω τον brand manager της La Sportiva Greece, που τον έχουμε μαζί μας εδώ. Σε λίγο θα μπούμε στην παρέα μου να έρθει να με συνοδεύσει. Ο σκοπός του σημερινού βίντεο είναι να σας παρουσιάσουμε όχι αναλυτικά τα παπούτσια που βλέπετε εδώ μπροστά. Θα γίνει και αυτό, θα έρθει η ώρα. Ο σκοπός του βίντεο είναι να σας παρουσιάσουμε λίγο την εταιρεία και τη φιλοσοφία της. Εδώ λοιπόν θα μάθουμε τι σκέφτεται και τι θέλει να κάνει το 2025 η La Sportiva. Κωνσταντίνος Δημόπουλος, έχετε στην παρέα μας τώρα. Καλημέρα για από μένα. Χάρηκα. Καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα. Εδώ στο χώρο μας. Είμαστε στο Μαραθώνα, σε ένα πολύ ωραίο σημείο. Σ' αρέσει? Καταπληκτικό. Εδώ Περιμένω να το τρέξουμε λίγο. θα το τρέξουμε. Σήμερα κιόλας. Έχετε να δείτε πλάνα στην πορεία και δρομικά. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, θέλω να μας πεις λίγο τι έχουμε εδώ μπροστά στο τραπέζι. Λοιπόν, 1, 2, 3. Prodigio Family. Καινούργια προσθήκη της La Sportiva. Από πέρυσι την Άνοιξη πρώτη φορά έφτασε το πρώτο Prodigio. Μετά εμφανίστηκε, που δεν έχει έρθει ακόμη στην Ελλάδα επισήμως, Prodigio Pro. Και καινούργια προσθήκη που θα έρθει του χρόνου το χειμώνα, Prodigio Max. 3 διαφορετικές κατηγορίες δρομέων, 3 τελείως διαφορετικές φιλοσοφίες, αλλά πάνω σε μια πολύ, έτσι να το πω, κοινή πλατφόρμα. Όταν μου πρότεινες να κάνουμε αυτή την παρουσίαση, δέχτηκα αμέσως, γιατί παίρνω πάρα πολλά μηνύματα από φίλους του καναλιού πάνω στην οικογένεια Prodigio. Το τι είναι το κάθε ένα. Μου λέει, Νίκο, γιατί με κόβεις για το Max, με κόβεις για το Pro, με κόβεις για το απλό. Και έτσι, όπως μου πες την ιδέα, αμέσως τη δέχτηκα, γιατί λέω χρειάζεται ο κόσμος να καταλάβει λίγο πιο καλά πού ανήκει το κάθε παπούτσι. Πολύ σωστά. Πρέπει να ξεφύγουμε λίγο από το κομμάτι drop, βάρος και όλα αυτά τα τεχνικά χαρακτηριστικά που βρίσκουν όλοι γραμμένα κάπου και να μιλήσουμε για το τι πραγματικά χρειάζεται ένας δρομέας για να ευχαριστηθεί ένα παπούτσι. Έτσι. Δεν είμαστε άνθρωποι κακά τα ψέματα που μπορούμε να έχουμε 3, 4, 5 διαφορετικά ζευγάρια για κάθε τερέν. Μακάρι. Για κάθε βάρος, για κάθε σεζόν. Τι θα κάνω τώρα, έχει λάσπη. Πάρε αυτό. Ακριβώς, ακριβώς. Σκληρό πέτρα, πάρε αυτό. Όχι, δεν μπορούμε. Επομένως πρέπει να βρούμε μια χρυσή τομή, έτσι ώστε να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας όσο καλύτερα μπορούμε, σύμφωνα με την τσέπη μας. Πάνω απ' όλα. Πάνω απ' όλα, δεν το συζητάμε. Εντάξει, και το οικονομικό πάντα δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή, μπράβο, σαφώς πρέπει να δώσουμε κάποια χρήματα να πάρουμε κάτι καλό, γιατί λογικά ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Ό,τι πληρώνεις παίρνεις, είναι κανόνας αυτός. Λοιπόν, οπότε, ας τα κατηγοροποιήσουμε. Ας πούμε ότι θέλουμε να δούμε ένα παπούτσι για έναν αρχάριο που ακόμα δεν έχει καταφέρει να γίνει όσο fit θέλει και κινείται σε ένα μαλακό τερέν για αυτόν, που νιώθει ασφάλεια. Η La Sportiva χωρίζει τις κατηγορίες των παπουτσιών της σε πόσο cushion έχει το παπούτσι αυτό, γιατί αποστάσεις προορίζεται και γιατί τερέν προορίζεται. Τέλειο. Γι' αυτό έχει και τις χρωματικές όλες από κάτω, τους σταυρούς που λέμε, είτε είναι κόκκινο, στην προκειμένη εδώ πέρα είναι λευκό, εδώ πέρα είναι πάλι κόκκινο στο απλό. Το friction που λέμε, friction red, friction white. Ακριβώς. Μας συνοδεύει στις όλες τις La Sportiva πολλά χρόνια. Αν εγώ ήμουν αρχάριος, στα κιλά μου να πούμε περίπου στα 70. Δρομέας είναι, έτσι να το πούμε αυτό, δεν το πάμε. Και δικός μας είναι. Θα έπρεπε να διαλέξω ένα παπούτσι για να ξεκινήσω, θα ξεκινούσα με το απλό. Ωραία. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι ένα παπούτσι το οποίο θα με βάλει στο βουνό, έχει πολύ καλό κράτημα, είναι για όλα τα τερέν, έχει το friction red όπως είπες από κάτω, κάνει για πέτρα, κάνει για χώμα, κάνει για λάσπη, όχι έντονα πράγματα, τα βασικά. Ούτως ή άλλως κάποιος ο οποίος ξεκινάει τώρα δεν νομίζω να βγει με καταιγίδες έξω να τρέξει. Συμφωνώ. Το προφίλ μας λοιπόν είναι ακόμα ένας basic δρομέας. Ακριβώς, πολύ ωραία. Να παίξουμε εκεί. Δεν έχει πολύ επιθετικό drop, δεν έχει πολύ έντονο rocker, το οποίο θα το παρατηρήσουμε εδώ. Ναι. Αυτό στέκεται κάπου στη μέση. Γιατί εδώ πέρα είναι λίγο πιο
για βαριά κορμιά, να το πω έτσι. Μάλιστα. Πιο πολύ μόνωση. Πιο πολύ μόνωση. Πιο πολύ Εδώ έχουμε, για να σας μεσόσωλα. δώσω να καταλάβετε, παιδιά, μιλάμε για το Max. Θα τα δοκιμάσουμε σήμερα όλα. Ωραία. Πιο πολύ μόνωση λοιπόν. Πιο πολύ μόνωση, Νομίζω πιο πολύ ίδιο, υλικό. η ίδια φάση σε ντρόπο όμως, δεν έχουμε ξεφύγει Ίδια ντρόπ πολύ. είναι. Ίδια ντρόπ είναι όλα, μπράβο. Ναι. Ίδια ντρόπ. Επομένως θα ξεκινούσα σε έναν αρχάριο από εδώ πέρα. Κάποιος ο οποίος είναι πάλι αρχάριος, αλλά είναι πιο βαρύς, θα πήγαινε εδώ. Πολύ ωραία. Μόνο και μόνο για να μπορεί να απορροφάει καλύτερα το βάρος του και τους κραδασμούς του. Επίσης, κάτι το οποίο θέλω να ξεδιαλύνουμε, γιατί το βλέπω από πάρα πολύ κόσμο και δεν είναι απόλυτα σωστό. Πιάνοντας ένα παπούτσι και λέμε, αχ, τι ωραίο ελαφρύ, πόσο μαλακό μπορεί να είναι, πιέζουμε όλοι εδώ πέρα στο πλάι για να δούμε πόσο μαλακό είναι αυτό το παπούτσι. Το κάνουμε για να. Ναι. Από συνήθεια. Και εγώ το κάνω. Από συνήθεια. Το καταλαβαίνω. Αλλά λέω. κανείς δεν τρέχει με το πόδι έτσι. Σωστό. Η πίεση είναι. Όλοι αυτοί κάτω. όλων των εταιριών είναι σχεδιασμένοι έτσι ώστε να απορροφάνε τους κραδασμούς κάθετα και όχι οριζόντια. Επομένως, ποτέ δεν μπορούμε να κρίνουμε πόσο μαλακό είναι ένα παπούτσι επειδή πατάμε στο πλάι. Σωστό. Σωστό. Να σπάσουμε αυτό το μύθο. Πάντως είναι μαλακό και από το πλάι. Είναι. Αλλά η πυκνότητά του είναι σχεδιασμένη έτσι ώστε να είναι κάθετη. Να δέχεται κάθετες πιέσεις. Πολύ σωστά. Ωραία. Και για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Γιατί αν ήταν μαλακό στο πλάι, θα στρέβλωνε πάρα πολύ εύκολα. Και... Το βλέπουμε αυτό σε παπούτσια. Σε πάρα πολλά. Αλλά... Ότι στρεβλώνει στο πλάι το παπούτσι. Στη λασπορτίβα δεν το βλέπουμε. Ναι. Παρότι έχει το πάχος της μεσόσωλας ή της εξωτερικής όλας, ή παρότι είναι μαλακό για να αντέξει τους κραδασμούς, δεν στρεβλώνει το παπούτσι στο τρέξιμο πάνω, γιατί αλλιώς θα γυρίζουν αστράγαλοι όπως έχουμε δει πάρα πολλές φορές σε πάρα πολλές εταιρείες. Έχεις αφήσει ακόμα έξω Στο τέλος. το Pro. Ναι, ακόμα δεν μπορώ να βρω πού θα μου βάλει το Pro τώρα, Κωνσταντίνος. Θα το βάλω το Pro. Το Pro είναι για αυτόν ο οποίος θέλει να πετύχει κάτι προσωπικό. Κάποιος ο οποίος έχει τελειώσει με αυτά και λέει θέλω να πάω ένα βήμα πιο πέρα. Και πώς θα πάω ένα βήμα πιο πέρα? Διαλέγοντας ένα παπούτσι το οποίο θα με πάει ένα βήμα πιο πέρα. Αυτό είναι. Πώς θα μας πάει ένα βήμα πιο πέρα? Όπως είδαμε πριν στην κίνηση, έχει μεγαλύτερο ρόκερ, επομένως η επιφάνεια η οποία πατάει είναι πολύ μικρότερη και από τα δύο, που σημαίνει ότι έχεις αυτόματα μία προώθηση προς τα εμπρός, σε κάθε βηματισμό. Και για τους συνδρομείς οι οποίοι πατάνε με το mid-foot ή και λίγο πιο πίσω, πάλι τους βοηθάει να έχουν μια ομαλή ροή στο πάτημά τους. Ξεφεύγουμε από παπούτσια τύπου Ακάσα, τύπου Μπουσίντο, που ακουμπάνε πολύ μεγάλο μέρος κάτω στο έδαφος, σε κάθε πάτημα. Εδώ πέρα έχουμε το minimum της επαφής με το έδαφος. Πολύ ελαφρύ, δεν υπάρχει plate εσωτερικά παρά μόνο για μια απορρόφηση όσον αφορά το κομμάτι της πέτρας. Ναι. Αλλά δεν θεωρείται ότι έχει plate μέσα στο παπούτσι. Ωραία. Μεγαλύτερα τακούνια από κάτω για πολύ καλύτερη πρόσφυση σε όλα τα terrain, μέχρι και σε πολύ έντονη λάσπη. Friction white, που σημαίνει ότι έχουμε το καλύτερο grip, αλλά όχι με τόσο μεγάλη διάρκεια ζωής όσο με την κόκκινη σόλα. Αλλά όπως είπαμε, αυτό είναι ένα παπούτσι. Οπότε λοιπόν μου λες ότι έχει λιγότερη ώρα επαφής στο έδαφος. Σε κάθε βήμα. Οπότε αυτομάτως κίνησε πιο γρήγορα. Εννοείται. Είναι σαν τα λάστιχα. Όσο λιγότερο πατάει, τόσο πιο γρήγορα. Advanced παπούτσι. Καθαρά. Πάμε για άλλα πράγματα εδώ. Πιο γρήγορα. Πιο ωραία. Πιο γρήγορα πράγματα. Πλεκτό ύφασμα γύρω-γύρω, το οποίο μας δίνει πολύ μεγάλη αντοχή σε πέτρες, σε κορμούς, σε ρίζες, και εσωτερικά, αν βάλεις το χέρι σου και το παρατηρήσεις, έχει ένα υλικό σαν memory foam. Έτσι ώστε να μην νιώθεις... Έχει μια μικρή στρώση μέσα. Τρομερή. Για να μην νιώθεις καθόλου αυτό το υλικό, το οποίο είναι πολύ durable εξωτερικά, αλλά εσωτερικά είναι πάρα πολύ φιλικό για το δέρμα. Πολύ ωραίο. Και για πολύ μεγάλες αποστάσεις. Μ' αρέσει κιόλας, παιδιά, που έχει εδώ, αγκαλιάζει την περίοδο. Η γκετούλα αυτή είναι κατά κύριο λόγο έτσι ώστε να μην μπαίνει καμία πέτρα μέσα κατά τη διάρκεια του αγώνα και γίνεται ενοχλητικό το παπούτσι και χρειαστεί να το βγάλουμε. Και αγκαλιάζει καλύτερα και το κομμάτι του αστραγάλου. Σαν να φοράς μια κάλτσα. Μια μικρή καλτσούλα, σωστά. Λοιπόν, συνοψίζω για να πάμε μετά στα πεζοπορικά. Έχουμε και πεζοπορικά. Γιατί έχουμε και πεζοπόρους, δεν είναι όλοι δρομείς ξαφνικά. Λοιπόν, ξεκινάμε. Αρχάριος δρομέας, ελαφρύ στο κορμί, fit. Πάμε εδώ. Προτίτζιο. Πάμε σε ένα δρομέα ο οποίος είναι λίγο πιο βαρύς, θέλει πιο πολύ μόνωση, δεν του αρέσει να ακούει την πέτρα από κάτω πολύ και κινείται ακόμα σχετικά αργά.
Protizio Max. Protizio Pro, πιο λίγη επαφή με το έδαφος, πιο γρήγορο παπούτσι, τελείως διαφορετική η γόμα κάτω. Πάμε για αγώνα. Πιο γρήγορες ταχύτητες. Πάμε για αγώνα. Εδώ υπάρχει ένα κενό. Πάρα πολλοί το θεωρούν σαν αδυναμία του παπουτσιού. Εσύ τι πιστεύεις? Ενώ ας πούμε το Max είναι μια ενιαία σόλα. Πολύ σωστά. Το ίδιο και εδώ πέρα. Έχουμε με ένα πολύ μικρό κομματάκι. Νούμερο 1 είναι πώς θα γλιτώσουμε βάρος. Στο βουνό όμως δεν μπορούμε να κόψουμε όπως κόβουμε στα δρομικά από μεγάλο μέρος της εξωτερικής σόλας από κάτω για να κόψουμε βάρος. Επομένως πρέπει να προστατέψουμε το πόδι μας. Τρέχουμε και βλέπεις μια πέτρα μπροστά σου και πας να πατήσεις πάνω της. Ποιος θα πατήσει με την καμάρα? Με την καμάρα. Δύσκολο. Εγώ θα πατήσω με το πέλμα. Ή με το πέλμα ή κάτω με τα μετατάρσια. Αυτό εννοώ. Πέλμα, συγγνώμη. Το πέλμα είναι όλο. Με το μπροστά μέρος του πέλματος. Το να πατήσει κάποιος εδώ πέρα θα γίνει κατά λάθος. Δεν θα επηρεάσει καθόλου εσωτερικά το πόδι, ούτε θα τραυματίσει το παπούτσι. Αλλά είναι κάτι το οποίο. Πρέπει από κάπου να κόψουμε βάρος, με λίγα λόγια. Οπότε αφαιρούμε από εκεί. Και κόψαμε το minimum. Όλο το υπόλοιπο κόπηκε από το upper και από τα υπόλοιπα υλικά που κατασκευάστηκαν. Κάτι άλλο που είχα δει πρόσφατα σε ένα βίντεο, άνθρωπος που κάνει review με παπούτσια, ότι κόβοντας ένα κομμάτι από τη σόλα, την κάνουμε λίγο πιο ελαστική. Ενώ μπορεί να είναι, όταν είναι ολόκληρη, είναι πιο άκαμπτη. Ακριβώς. Ένα άκαμπτο παπούτσι, παιδιά, πατώντας μία πέτρα στο αριστερό του μέρος, αυτομάτως, κοιτάξτε που πάει ο αστράγαλος, πώς γυρνάει. Ενώ ένα παπούτσι το οποίο σε αυτό το σημείο εδώ μπροστά θα κάμψει, ο αστράγαλος από πάνω μένει σταθερός. Νομίζω και εγώ πλέον σιγά σιγά είμαι υπέρ το να υπάρχουν κενά λίγο. Πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσα στο stiffness που λέμε στην ακαμψία της εξωτερικής σόλας, αλλά όχι τόσο έτσι ώστε να ταλαιπωρείται ο αστράγαλος, γόνατο και ισχύο. Σωστό. Πρέπει αυτά να υπάρχουν μια αρμονία. Ναι. Δεν γίνεται στα δικά μας τα τερέν, ειδικά στα ελληνικά, που η πέτρα είναι σύνηθες φαινόμενο, να υπάρχει τόσο μεγάλη ακαμψία, γιατί θα τη φάει όλοι ο αστράγαλος. Και σε μεγάλους αγώνες, σε πολύ ώρους αγώνες, θα καταντήσει μεγάλη ταλαιπωρία. Ό,τι απορία έχετε. Ο Κωνσταντίνος παρακολουθεί και το κανάλι και τα σχόλια. Θα απαντάμε στα πάντα. Ρωτήστε κάτω στα σχόλια ό,τι θέλετε για την οικογένεια Protizio. Πες μου και κάτι τελευταίο. Πώς η La Sportiva σκέφτηκε αυτή όλη την φάση? Είχαμε τα παπούτσια μας, έτσι. Και όχι μόνο είχαμε παπούτσια τα οποία ήταν βασιλιάδες στο χώρο. Ακάσα, Bushido. Είχε το πλωστάσιο της η La Sportiva. Με το Protizio τι θέλει να κάνει? Τη φιλοσοφία που λέμε. Η φιλοσοφία ποια είναι? Ας είμαστε ρεαλιστές. Το UTMB είναι πατημένο όλο. Δεν έχει πέτρες, δεν έχει κροκάλες, δεν έχει τίποτα. Είναι σαν να τρέχει στα βασιλικά κτήματα της βαρύτητας. Χωματόδρομος. Ακριβώς. Εκεί πέρα οι εταιρείες όπως είναι η Hoka άστρα φτάνουν. Ναι. Γιατί είναι τέτοια τα παπούτσια τους που δεν χρειάζεται να ταλαιπωρηθούν ιδιαίτερα. Η La Sportiva έπρεπε να μπει και σε αυτό το κομμάτι, επομένως ήταν μονόδρομος. Να πάμε προς το πιο μαλακό τερέν. Προς το πιο μαλακό τερέν, προς το πιο απλό δρομέα. Δεν είμαστε όλοι αγωνιζόμενοι, δεν είμαστε όλοι πρωταθλητές. Το θέμα είναι να το απολαμβάνουμε. Έτσι. Το απολαμβάναμε με το Ακάσα, γιατί είναι ένα παπούτσι το οποίο ξέρεις ότι όποιον αγώνα και να ξεκινήσει θα τον τερματίσεις. Σωστό. Δεν θα σου σκιστεί ποτέ από κάτω. Δεν έχω δει στον Όλυμπο Ακάσα σκισμένο στον τερματισμό. Άλλων εταιρείων έχω δει πάρα πολλά. Οπότε πάμε λίγο να πιάσουμε λίγο πιο ευρύ κοινό. Και όχι μόνο να πιάσουμε λίγο πιο ευρύ κοινό, να γίνουμε λίγο πιο φιλικοί με αυτά τα δύο μοντέλα, αλλά πάμε να πάρουμε και βάθρα με αυτό. Μας τα είπε ξεκάθαρος Κωνσταντίνος. Μαχαίρι, τέλος. Πάμε και στα πεζοπορικά, τα οποία, να σου πω την αλήθεια, δεν τα έχω δει καθόλου τη La Sportiva τα πεζοπορικά. Ίσως δεν κάνω πεζοπορία, θα μου πεις. Πες μας. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε Tanks. Φαίνεται σαν tanks, αλλά πραγματικά είναι το Ultra Raptor. Σηκωμένο σε ένα μποτάκι ουσιαστικά, το οποίο κάποιος ο οποίος θέλει να περπατήσει όμορφα, ωραία, ξεκούραστα στη φύση, σε οποιοδήποτε τερέν, αλλά όχι τόσο έτσι να πω τεχνικό, το φοράει και τελείωσε η ιστορία. Τρομερό. Αδιάβροχο το συγκεκριμένο? Το συγκεκριμένο αδιάβροχο με Gore-Tex μεμβράνη και δερμάτινο. Friction Blue.
Ενώ παλιά ήταν λευκό, αν θυμάσαι καλά. Ναι. Αυξήσαμε το durability και τη διάρκεια ζωής της εξωτερικής σόλας, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να αλλάζουμε παπούτσι κάθε 2 ή 3 χρόνια. Πλέον με αυτό, ανάλογα με τα χιλιόμετρα που θα κάνεις. Πάμε να πιάσουμε τον πιο μεγάλο όγκο πεζοπόρων εδώ λοιπόν. Είναι σαν να φοράς ένα τρεξιματικό παπούτσι για να πεζοπορήσεις, αλλά έχεις και τη στήριξη γύρω-γύρω από τον αστράγαλο σου. Νούμερο 2. TX5. Αυτή είναι η υφασμάτινη έκδοση του TX5. TX5. Η υφασμάτινη έκδοση του μοντέλου, Vibram σόλα εξωτερικά, Gore-Tex παπούτσι από θέμα μεμβράνης. Εδώ πέρα πάμε σε πιο τεχνικά εδάφη, πιο μεγάλο βάρος πίσω στην πλάτη μας, για να μπορεί να σηκώσουμε και να μπορεί να το αντέξει και ο αστραγαλός μας και τα υπόλοιπα μέρη μας. Γαϊδουροπάπουτσο το λέω εγώ, από θέμα προστασίας, μπροστά, στο πλάι, από κάτω, πίσω. Οπότε θέλω να κάνω μια διάσχεση, ας πούμε, να πάω από το ένα μέρος στο άλλο με εξοπλισμό πάνω μου, να μείνω 1-2 βράδια κάπου, να στήσω τη σκηνή μου. Μπράβο, θα πάω εδώ. Θα πας εδώ. Ξέροντας ότι οποιοδήποτε τερέν και να συναντήσεις δεν θα σε ενοχλήσει κάτι. Εδώ πέρα, ίσως σε λίγο πιο τεχνικά τερέν, έτσι λίγο πιο να πούμε scrambling, κροκάλες, πέτρες κλπ. Να δυσκολευτείς επειδή στρεβλώνει και είναι πολύ μαλακό. Εδώ πέρα δεν έχει τέτοια προβλήματα. Γενικά η La Sportiva, επειδή ξεκίνησε από μποτάκια και μετά μπήκε στο τρέξιμο, έχει φτιάξει κάθε μποτάκι για κάθε χρήση, για κάθε πεζοπόρο, για κάθε τερέν. Τα είπε όλα ο άνθρωπος. Τι να πει άλλο. Για κάθε έναν υπάρχει και ένα παπούτσι. Τέλειο. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, εμείς τα είπαμε πάρα πολύ ωραία. Σε βλέπω πάλι που πατάς εδώ πέρα το βλέπει. Είδες τι γίνεται. Είναι συνήθεια, παιδιά. Είναι σαν να πιάνεις τα ρούχα στην αμέσως και να... Ακριβώς, μόλις πιάνεις εδώ πάντα λέει ναι, όντως, έχεις δίκιο. Είναι αναπόφευκτο. Λοιπόν, για το πρωτίτζιο που θέλω να σταθώ λίγο, θα σας φέρω έναν αθλητή, ο οποίος έχει εμπειρία. Δεν μπορώ να σας πω εγώ, θα σας πει λοιπόν ο ειδικός. Πριν, Νίκο, φέρουμε τον αθλητή μας εδώ πέρα για να μιλήσει επειδή τα έχει φορέσει, να πω το εξής, το συζητάγαμε και μεταξύ μας. Αμέ. Τα παπούτσια πουλούνται με βάση το feedback που μεταφέρονται από τους δρομείς σε δρομείς. Πολύ μεγάλο ποσοστό, βέβαια. Δεν θα έπρεπε να πουλούνται από review, από μελέτες, από το τι γράφει η La Sportiva στον κατάλογό της. Όπου μπορείτε δοκιμάστε τα, όπου μπορείτε πάρτε τα από έναν συναθλητή σας και τρέξτε τα. Και εμείς ετοιμάζουμε ένα event στο 25, δεν θα πω περισσότερα, στο οποίο θα μπορείτε να έρθετε πιο κοντά με το brand, πιο κοντά ξανά στο brand. Επομένως, μην βασίζεστε σε αυτά που γράφουν όλοι. Το κάθε πόδι είναι διαφορετικό, το κάθε παπούτσι είναι διαφορετικό. Θα διαλέγετε παπούτσια τα οποία ταιριάζουν στο δικό σας πόδι. Αυτή είναι η πιο επιτυχημένη αγορά. Είτε γράφει La Sportiva εδώ, είτε γράφει Hoka, είτε γράφει Saucony. Θα μπορούμε σε αυτό το event να δοκιμάσουμε κιόλας, δηλαδή. Θα μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα και θα περάσουμε και πάρα πολύ όμορφα όλοι μαζί. Κοντά στο 25 ή βαθιά στο 25? Κοντά στο 25. Του παίρνω ό,τι μπορώ. Κοντά στο 25. Και θα περπατήσουμε. Και θα τρέξουμε δηλαδή. Θα είμαστε σε επαφή με τη φύση. Τέλειο. Αναμένουμε λεπτομέρειες και πληροφορίες. Σύντομα. Stay tuned. Να φέρω τον αθλητή. Να τον φέρεις. Αντρέας Μανέτας. Καλημέρα και από μένα. Είναι στα βίντεο μου πολλές φορές πρωταγωνιστής, το ξέρετε. Φοράς Φοράω τα πρωτίτζιο. πρωτίτζιο. Πόσο καιρό? 1 χρόνο τώρα τα φοράω. Αυτό που έχω παρατηρήσει με αυτό το παπούτσι είναι ότι σχετικά με άλλα που έχω φορέσει είναι αρκετά ελαφρύ και η σόλα του, επειδή έχει αυτό το foam, είναι πιο φιλικό στις πέτρες από τις πιο σκληρές σόλες. Σε έχει βοηθήσει σε σχέση με κάποιο άλλο παπούτσι που φόραγες πιο πριν? Να το συγκρίνουμε δηλαδή. Τι φόραγες πριν? Ας πούμε, εγώ φορούσα πιο πριν Hoka και λίγο Brooks. Η διαφορά, ας πούμε, με τα Brooks που φοράγα από τα κασκάντια είναι ότι έχει πολύ πιο μαλακή σόλα και πολύ πιο βολική, ας το πούμε, στις πέτρες. Δηλαδή, όταν έκανα ένα τρέξιμο στο βουνό πάνω και σε πέτρες και αυτά, με τα κασκάντια, στο τέλος πόναγαν τα πόδια μου. Ενώ με αυτό, επειδή είναι πιο μαλακιά η σόλα. Νιώθεις πιο ασφάλεια. Νιώθεις πιο ασφάλεια. Δεν σου κουράζει τόσο τα πόδια. Τους μυς δεν κουράζει. Ακόμα και σε ένα γρήγορο αθλητή. Ναι. Κωνσταντίνε, εμείς λέγαμε και για αργάριους. Αλλά βλέπω ότι παίζει άνετα και σε υψηλό επίπεδο. Παίζει φυσικά. Τώρα, σε σχέση με τα Hoka έχουν και αυτή παρόμοια σόλα, είναι και αυτή μαλακιά. Η διαφορά που είδα είναι ότι ίσως τα Hoka είναι λίγο πιο μαλακά και χάνεις λίγο από την δύναμη που βάζεις στην ανηφόρα. Δηλαδή θέλει μια ισορροπία, ούτε να είναι πολύ σκληρή και να σου καταπονεί τα πόδια, ούτε να είναι πολύ μαλακιά και να σου κλέβει ενέργεια. Σωστός. Οπότε στην ανηφόρα αυτά παρατήρησα ότι ήταν πάρα πολύ πιο άνετα και επίσης είχαν μεγαλύτερο drop. Οπότε εκεί πέρα βλέπουμε ότι στην ανηφόρα, ας πούμε, σε βοηθάει το drop. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν,
Αυτά από μένα, αυτά από τον Κωνσταντίνο και από τον Ανδρέα. Έχουμε και τον Χρήστο εδώ τώρα, δεν σας το δείχνω. Είναι στη δεύτερη κάμερα εδώ στο πλάι. Ελπίζω να σας βοηθήσαμε, ελπίζω να βγήκατε πιο σοφοί από αυτό το βίντεο και να επιλέξετε να δοκιμάσετε κάτι και στο event που θα δημιουργήσει εδώ σε λίγο η La Sportiva και σε ένα φυσικό κατάστημα. Μπείτε, παιδιά, μην κάθεστε πίσω από μια οθόνη. Πηγαίνετε στο κατάστημα, μπείτε, κατεβάστε τα, δοκιμάστε, τα φορέσετε. Φιλιά, σας αγαπώ, ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Stay on trails. Ένα μικρό tip για το πώς τοποθετούμε σωστά το πόδι μας μέσα σε ένα trail παπούτσι. Το ότι το βάλαμε μέσα το πόδι μας στο παπούτσι δεν σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Πρέπει πρώτα να σφινώσουμε πάρα πολύ καλά τη φτέρνα μας πίσω. Ξεκινάμε και σφίγγουμε πολύ καλά μπροστά, να εφαρμόσουν καλά εδώ πέρα στα μετατάρσια τα τυχώματα του παπουτσιού και αρχίζουμε και σφίγγουμε. Πιο σφιχτά, λιγότερο πιο σφιχτά, λιγότερο πιο σφιχτά, λιγότερο πιο σφιχτά. Τα δύο πρώτα είναι το φρένο στο κουτουπιέ μας, έτσι ώστε να μην βρίσκουν τα δάχτυλα μπροστά. Εδώ πέρα επιλέγουμε να μην σφίγγουμε πάρα πολύ, για να μην μας κόβει τη ροή του αίματος, ιδιαίτερα στις ανηφόρες. Και είμαστε έτοιμοι.